Τρία πρόσωπα που συνελήφθησαν για την υπόθεση εντοπισμού και κατάσχεσης μεγάλης ποσότητας κοκαίνης. Την ίδια ώρα σπάει ρεκόρ η ποσότητα ναρκωτικών που κατασχέθηκε φέτος. Ανησυχούν τόσο οι αριθμοί όσο και οι νέες μορφές ναρκωτικών ουσιών. Διάταγμα 8 ημέρης προσωποκράτησης εξέδωσε το Επαρχιακό Δικαστήριο Λεμεσού εναντίον τριών προσώπων 33, 35 και 22 ετών που συνελήφθησαν χθες σε σχέση με την υπόθεση εντοπισμού πέραν των 2 κιλών κοκαίνης μετά από πληροφορία για κόντραμπάν των ναρκωτικών. Σύμφωνα με στοιχεία της αστυνομίας, χθες γύρω στις 1 το μεσημέρι, δύο αυτοκίνητα και μία μοτοσυκλέτα, αφού αναχώρησαν ταυτόχρονα από χώρο στάθμευσης Ταχυφαγείο, όπου και είχαν αρχικά συναντηθεί, εντοπίστηκαν σταθμευμένα λίγη ώρα αργότερα σε περιοχή. Χθες, μέλη της Υπηρεσίας Καταπολέμησης Ναρκωτικών, στο πλαίσιο αξιολόγησης πληροφοριών, ανέκοψε και έλεγχο όχημα που οδηγούσε 33χρονος και σε έρευνα που έγινε εντοπίστηκε σε τσάντα που είχε στην κατοχή του ποσότητα κοκαίνης βάρους 2 κιλών και 360 γραμμαρίων, η οποία κατασχέθηκε για τα περαιτέρω. Ο 33χρονος οδηγός της μοτοσυκλέτας συνελήφθη για το αυτοφορό αδίκημα της παράνομης κατοχής ναρκωτικών με σκοπό την προμήθεια, ενώ κατά τη διερεύνηση της υπόθεσης, μέλη της αρχής εντόπισαν και συνέλαβαν τους άλλους δύο οδηγούς. Η ΙΚΑΝ συνεχίζει τις εξετάσεις ως προς την προέλευση αλλά και τον τελικό προορισμό που θα είχαν οι ναρκωτικές ουσίες, ενώ αναμένεται η έκδοση διατάγματος πρόσβασης στο περιεχόμενο του κινητού του 33χρονου που εντοπίστηκε εντός της τσάντας. Τον κωδώνα του κινδύνου κρούει η Υπηρεσία Καταπολέμησης Ναρκωτικών. Σε περίπου μισό τόνο ανέρχεται ο αριθμός των ναρκωτικών που έχει κατασχεθεί φέτος από την ΙΚΑΝ, ενώ το πλέον ανησυχητικό είναι πως νέου είδους ουσίες κάνουν την εμφάνισή τους στην αγορά, με τη μορφή τους να παραπέμπει σε ζελεδάκια ή μπισκότα, αποτελώντας κίνδυνο ακόμη και για τα παιδιά. Τα ρεκόρ ποσοτήτων που εντοπίστηκαν φέτος αποδεικνύουν την αποτελεσματική διαχείριση των πληροφοριών που λαμβάνει η ΙΚΑΝ, με την υπηρεσία να διαβεβαιώνει τη συνεχής της προσπάθειας για εντοπισμό των ναρκωτικών πριν την κατάληξή τους στους χρηστές. Έλληνες και ξένοι κομμάτων εντυπωσίασαν με τις απαράμιλες ικανότητές τους.